θα γνωρίσουμε την ομάδα αντιμετώπισης κυβερνοεπιθέσεων της Διεύθυνσης Πληροφορικής του Υπουργείου Εθνικής Άμυνας. Πρόκειται για ειδικά εκπαιδευμένα στελέχη των ενόπλων δυνάμεων που είναι πανέτοιμα να αντιμετωπίσουν κάθε ηλεκτρονική απειλή. Η κάμερα της εκπομπής καταγράφει λεπτό προς λεπτό μια εικονική άσκηση κυβερνοπολέμου. Το έχουμε επίθεση σε εξέλιξη. System breach. Συναγερμός στην καρδιά του Υπουργείου Εθνικής Άμυνας. Άγνωστοι εισβολείς επιχειρούν εκτεταμένη κυβερνοεπίθεση. Το γραφείο μας έχει αρκετές αποστολές να βγάλει εις πέρας. Μία σοβαρή αποστολή στην οποία πρέπει να ανταποκριθεί είναι και η αντιμετώπιση των κυβερνοεπιθέσεων που ενίοτε δεχόμαστε. Στόχος, ο ιστότοπος του Υπουργείου. Η ειδικά εκπαιδευμένη ομάδα της Διεύθυνσης Πληροφορικής αναλαμβάνει αμέσως δράση. Ο μεγαλύτερος κίνδυνος σε μια κυβερνοεπίθεση, ανάλογα το είδος της επίθεσης, είναι αυτοί που την κάνουν να μπορέσουν να εισβάλλουν στα υπολογιστικά συστήματα τα δικά σου και να μπορέσουν με διάφορα λογισμικά που χρησιμοποιούν να αλλοιώσουν το περιεχόμενο της δικής σου ιστοσελίδας ή των δικών σου πληροφοριακών συστημάτων. Συνήθως οι επιθέσεις που δεχόμαστε είναι στην ιστοσελίδα του Υπουργείου και η μορφή των επιθέσεων αυτών επιτοπλίστων είναι DDoS επιθέσεις ή αλλιώς ελληνιστή είναι οι κατανεμημένες επιθέσεις άρνησης υπηρεσιών. Αυτό τι σημαίνει? Κάποιος χρήστης που κάνει κάποιο αίτημα για να πάρει κάποια πληροφορία από την ιστοσελίδα του Υπουργείου, όταν βρεθεί σε timing τέτοιο, σε κάποια δηλαδή χρονική στιγμή που ταυτόχρονα δεχόμαστε και επίθεση, ίσως δυσκολευτεί να πάρει απάντηση σε αυτό το αίτημά του. Το επίπεδο δυσκολίας ιδιαίτερα υψηλό. Όταν δεχόμαστε τέτοιες επιθέσεις, δεν κρύβω να σας πω ότι φεύγουμε και επανερχόμαστε. Δηλαδή τι εννοώ? Ότι φοβόμαστε ανά πάσα ώρα και στιγμή, επειδή δεν είναι τυποποιημένες ο τρόπος και οι επιθέσεις που δεχόμαστε, αν τα αντίμετρα που θα λάβουμε θα είναι τα κατάλληλα ώστε να αντιμετωπιστεί μια τέτοια κατάσταση. Μέχρι τώρα δεν έχουμε κανένα πρόβλημα, είναι αντιμετωπίσιμα και αυτό οφείλεται στην άρτια εκπαίδευση που έχει το προσωπικό του γραφείου μας, καθώς και στην τεχνογνωσία που διαθέτει. Κάθε δευτερόλεπτο έχει τη σημασία του. Με συντονισμένες ενέργειες η ηλεκτρονική απειλή εξαλείφεται. Από ό,τι βλέπω επανερχόμαστε σε φυσιολογικά επίπεδα. Καλά για το bandwidth. Το bandwidth αυτή τη στιγμή έχει αρχίσει και εξομαλύνεται. Το κύριο site ήρθε αμέσως με το refresh. Και αυτό και τα υπόλοιπα τώρα. Δύο σοβαρά περιστατικά μπορώ να σας αναφέρω. Το ένα προήλθε από τους ανώνυμους, που είναι ευρέως γνωστοί στον κόσμο, και το άλλο το αντιμετωπίσαμε πριν ένα μήνα περίπου, το οποίο ήταν πολύ μεγαλύτερου εύρους επίθεση και η οποία χρειάστηκε περίπου 8 ώρες για να την αντιμετωπίσουμε αποτελεσματικά. Όταν εκδηλώνεται οποιαδήποτε κυβερνοεπίθεση, το προσωπικό αντιδρά ακαριέα και αυτό άλλωστε φαίνεται και στα πρόσωπά τους, που είναι έκδηλη η αγωνία, περιμένοντας να δούνε την έκβαση που θα έχει, ώστε να μπορέσουμε να εκπληρώσουμε την αποστολή μας με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Το γραφείο μας, όπως σας προανέφερα, διαθέτει επιστημονικό προσωπικό, άρτια εκπαιδευμένο και εξειδικευμένο, αρκεί να σας πω ότι έχουν τελειώσει όλοι πανεπιστήμιο πληροφορικής και αρκετοί από εμάς έχουμε και μεταπτυχιακούς τίτλους σπουδών πάνω στο συγκεκριμένο αντικείμενο. Έτσι λοιπόν είμαστε σε θέση να κατασκευάζουμε μόνοι μας προγράμματα, δηλαδή λογισμικό, το οποίο μπορεί να αντιμετωπίσει σε μεγάλο βαθμό διάφορες επιθέσεις που δεχόμαστε. Ένα είναι αυτό και δεύτερον, έχουμε και κατάλληλο υλικό, το οποίο είναι διατεταγμένο όπως εμείς θεωρούμε ότι προβλέπεται, για να μπορεί να κόψει νωρίς αυτές τις επιθέσεις πριν διεισδύσουν οι επιτιθέμενοι σε κάποιο κέραιο σημείο της διάταξης
των υλικών που διαθέτουμε για αντιμετώπιση τέτοιων καταστάσεων. Είμαι στέλεχος του Γραφείου Πληροφορικής του Υπουργείου Εθνικής Άμυνας και ανήκω στην ομάδα αντιμετώπισης κυβερνοεπιθέσεων. Καλούμε να συμμετέχω όποτε απαιτηθεί, λόγω του επιστημονικού υπόβαθρου που διαθέτω στην αντιμετώπιση τέτοιων καταστάσεων. Αποτελεί για μένα μια ξεχωριστή εμπειρία στην επαγγελματική μου σταδιοδρομία και αισθάνομαι ευτυχής που συνεργάζομαι με συναδέλφους υψηλού επιστημονικού επίπεδου. Το προσωπικό του γραφείου μας είναι σε 24ωρη επιφυλακή και οποιαδήποτε ώρα της ημέρας ή της νύχτας συμβεί το παραμικρό, έχουμε τους αντίστοιχους μηχανισμούς οι οποίοι ενεργοποιούνται και ενεργούμε όσο τον δυνατόν πιο άμεσα. Οι κυβερνοεπιθέσεις μεταλλάσσονται, κάθε φορά αντιμετωπίζουμε διαφορετικά πράγματα και θα πρέπει να είμαστε συνεχώς σε εγρήγορση, ώστε και τα αντίμετρα τα οποία εμείς προβάλλουμε να είναι εισάξια τουλάχιστον, αν όχι καλύτερα, των εργαλείων μέσω των οποίων γίνονται οι επιθέσεις.